είναι γρήγορος ηχητικός? Ποιος είναι γρήγορος ηχητικός? Ποιος είναι γρήγορος ηχητικός? Ποιος είναι γρήγορος ηχητικός? Μεγαλύτερη ταχύτητα. Μεγαλύτερη ταχύτητα. Μεγαλύτερη ταχύτητα. Ηχητική επιτάχυνση. Ηχητική επιτάχυνση. Οι περιπέτειες στο πράσινο Hill Sonic θα επιταχύνουν. Sonic the Hedgehog καλά γρήγορη πολύ ταχύτητα. Γρήγορος καντζόχυρος που τρέχει. Είναι γρήγορος ηχητικός. Ποιος είναι γρήγορος ηχητικός? Ποιος είναι γρήγορος ηχητικός? Ποιος είναι γρήγορος ηχητικός? Μεγαλύτερη ταχύτητα. Μεγαλύτερη ταχύτητα. Μεγαλύτερη ταχύτητα. Ηχητική επιτάχυνση. Ηχητική επιτάχυνση. Οι περιπέτειες στο πράσινο Hill Sonic θα επιταχύνουν. Sonic the Hedgehog καλά γρήγορη πολύ ταχύτητα. Γρήγορος καντζόχυρος που τρέχει. Περιπέτειες του Sonic the Hedgehog.